και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο μαζί μου. Όπως ξέρετε είμαι η Βερόνικα από το V4 Style και σήμερα θα σας μιλήσω για τη μασίτιδα, το απόσημα που έπαθα ξανά. Ναι, με ρωτάτε πάρα πολύ πώς το έπαθα ξανά, γιατί το έπαθα ξανά και όμως έγινε. Σίγουρα θα δακρύσω λιγάκι γιατί είναι ένα θέμα πολύ ευαίσθητο για μένα και με στεναχώρησε πάρα πολύ. Αλλά πριν ξεκινήσουμε θα σας απαντήσω και σε κάτι ευχάριστο που μου έχετε ρωτήσει πάρα πολλές, αν θυλάζω ακόμα. Και η απάντηση είναι ναι. Θυλάζω από τώρα. Δηλαδή κέρδισα τη μασίτιδα. Εντάξει, δεν θυλάζω αποκλειστικά. Απλά θυλάζω και δίνω ξένο μαζί. Κάτι είναι και αυτό. Γιατί στην αρχή νομίζω ότι με έχει νικήσει. Άμα δεν έχετε δει την πρώτη μου μασίτιδα που έπαθα, μπορείτε να τη βρείτε εδώ. Θα τη βρείτε και από κάτω. Και ξεκινάμε. Ήταν μια Παρασκευή, πρέπει να ήταν αρχές Νοέμβρη. Νιώθω στο στήθος με ένα κουμπαλάκι, κάτι σκληρό. Και ήταν σχεδόν από κάτω τη ρόγα. Και λέω, είχα κακό προαίσθημα. Προσπάθησα όμως εκείνο το Σαββατοκύριακο έτσι να το βγάλω, να το πιέσω λίγο, αλλά επειδή ήταν από κάτω τη ρόγα, δεν μπορούσα έτσι να το κάνω μασάζ, δηλαδή μου φύγε, δεν μπορούσα να το αδειάσω που λένε που πρέπει να κάνεις η μαστίτιδα. Αλλά όμως δεν είχα ούτε πυρετό, δεν είχα τίποτα από τα σημάδια του μαστίτιδα ή πόνους, δηλαδή δεν είχα τίποτα. Μετά πάει η Δευτέρα, είχε έρθει η Μέα στο σπίτι μου για να δει το μωρό, ήταν η πρώτη επίσκεψη, δηλαδή το μωρό ήταν 2 εβδομάδων, νομίζω πρέπει να ήταν 2 εβδομάδων. Ήρθε η Μέα και της εξήγησα αυτά, τι έχω περάσει και τι ήτανε. Και μου λέει, άμα συνεχίσει, λέει, να πάρεις έχουμε ένα νούμερο που κάθονται οι γιατροί και τους ρωτάς, σου λένε αυτοί τι να κάνεις. Την επόμενη μέρα Τρίτη, σαν είχε μεγαλώσει και δεν μπορούσα να το αδειάσω, δηλαδή και φοβόμουν, γιατί όσο μένει μια μαστίτιδα, γίνεται απόσημα. Και πήγα εκεί και μου λένε, πήγαινε μια βόλτα στο νοσοκομείο αφού έχεις περάσει όλο αυτό που έχεις περάσει. Πάω εκεί στο νοσοκομείο, είναι σαν γυναικολογικά έταχτα λέγεται. Πάμε εκεί, περιμένουμε περίπου 2 ώρες και μου λένε ο γιατρός είναι πάρα πολύ αποσχολημένος, δεν θα σας αργήσει να σας δει, ελάτε αύριο που θα έχετε ραντεβού. Και φύγαμε, μετά πάμε την Τετάρτη, βρίσκομαι με τον γιατρό, της λέω ακριβώς τι είχα περάσει και όλα αυτά και το λάθος που είχε γίνει την πρώτη φορά και το έλεγα, το τόνισα και όλα αυτά. Με κάνει υπέρηχο και μου λέει η κοπελιά, έχεις ένα πολύ μικρό απόσημα, απλά δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό τώρα και έτσι θα σε καλέσω πάλι σε 1 εβδομάδα να το ξαναδούμε. Να πάρεις παράδειγμα τεπών και ένα άλλο αντίστοιχο, άμα πονάς. Όταν το απόσημα έχει πίον μέσα, δεν είναι σκληρό, δηλαδή μπορεί να μπαίνει και μέσα λίγο, δηλαδή σαν μπρίζεται, αλλά είναι λίγο και σαν μαλακό κιόλας μέσα. Αυτό. Και μετά την Πέμπτη είχα κλείσει από μόνη μου ραντεβού στο κέντρο θυλασμού για να μάθω, για να μου πούνε τι κάνω λάθος, τι κάνω σωστά και αυτά. Με έβαλε στο θύλαστρο το ηλεκτρικό και έβγαλε γάλα, αλλά και πάλι είχε μικρή, αλλά όχι και τόσο πολύ. Και το είχα ώρα αυτό το ηλεκτρικό και μου εξήγησε εκεί πώς να κάνω, πώς να το αδειάσω και πώς να βάλω το μωρό και έτσι. Και μετά ήρθε Παρασκευή, σαν είχε μεγαλώσει αυτό κι άλλο. Φοβόμουν ότι ήταν αυτό που μου λέει την Τετάρτη, γιατί τώρα από κάτω το στήθος έμπαινε λίγο μέσα και ήταν μαλακό. Πάω ξανά στα έταχτα της Σουηδίας. Δηλαδή είναι τρίτη φορά μέσα στην εβδομάδα που είχα πάει. Πάω πάλι εκεί στα έταχτα, περιμένουμε και βρίσκομαι με έναν γιατρό και με κοίταξε αυτή με το υπέρηχο, μου λέει δεν βλέπω τίποτα, δεν έχεις απόσημα.
Και λέω σίγουρα, γιατί είναι έτσι που έχει βουλιάξει λίγο μέσα, που άμα το πατάς βουλιάζει το δάχτυλο, μου λέει τίποτα. Και μου λέει δεν έχεις τίποτα, λέει, δεν έχεις απόσημα. Λέω σίγουρα, της λέω, την πίεσα λίγο, γιατί της εξήγησα τι είχα πάθει και δηλαδή είναι ακόμα σκληρό και αυτό και μην γίνει πάλι το ίδιο, αφού δεν έχω απόσημα από τώρα, μην γίνει πάλι το ίδιο και έτσι. Και φοβόμουν πολύ. Μου λέει άμα δεν γίνει καλύτερα μέχρι αύριο που ήταν Σάββατο, τώρα έχει περάσει μια εβδομάδα από την αρχή που το είχα πρώτο αισθανθεί. Και δεν είχα CRP καθόλου. Το CRP είναι αυτό που μετράει τη φλεμονή, τη λίμωξη, άμα το σώμα σου έχει λίμωξη. Και δεν είχα σχεδόν τίποτα. Και μετά την τρίτη που είχα πάει στο γιατρό είχα λίμωξη, δηλαδή φυσιολογικού. Μετά τώρα είχα λίμωξη, είχε ανεβάσει λίγο και μου λέει άμα δεν αισθάνεσαι πιο καλά μέχρι αύριο να ξεκινήσει αντιβίωση. Εντάξει. Ξυπνάω Σάββατο το πρωί, ήμουνα πάρα πολύ χαρούμενη. Θα κλάψω. Γιατί δεν είχα απόσημα. Και λέω τώρα ξεκινάμε δυνατά. Πήγα και νίκιασα από το νοσοκομείο αυτό το θύλαστρο το μεγάλο της Μεντέλα, νομίζω έτσι ακούγεται. Πάω και το νοικιάζω αυτό το μεγάλο, λέω ναι, θα νικήσω, λέω τη μαστίτιδα, θα τα καταφέρω. Και προσπάθησα εκείνη τη μέρα, προσπάθησα, έβγαζα γάλα, έπαιρνα και την αντιβίωση, ήμουν χαρούμενη. Μετά προς το απογευματάκι κατά τις 5 η ώρα το απόγευμα η πληγή μου εδώ πέρα στα πλάια ξεκίνησε να μελανιάζει. Αλλά και το μακιάζ τώρα. Ξεκίνησε να μελανιάζει και τότε κατάλαβα ακριβώς τι είχα πάθει, τι είχε γίνει. Κατάλαβα ότι είδε λάθος ο γιατρός την προηγούμενη μέρα και πάω πάλι στα γυναικολογικά έταχτα. Απλά ήταν Σάββατο και είχαν πάρα πολύ δουλειά. Πήγα 6 ώρα το απόγευμα, νομίζω ήμουν εκεί, ήταν και η αδερφή μου μαζί. Αλήθεια, άμα δεν είχα την αδερφή μου, δεν ξέρω τι είχα κάνει, τι με έκανε να γελάσω όταν είχα σχεδόν, δεν ξέρω, έχασα τον κόσμο, έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου, έτσι λένε. Ναι, γιατί θυμάμαι τι είχα περάσει και νόμιζα δεν ήθελα να το ξαναπεράσω και κατάλαβα ότι θα το ξαναπεράσω πάλι. Και μετά είμαστε εκεί στο νοσοκομείο, αλλά είχαν πάρα πολύ δουλειά. Με έβαλε η αδερφή μου και βλέπαμε παιδικά έτσι για να γελάσουμε λίγο παιδικό έργο. Βλέπαμε αυτό εδώ, είναι πολύ ωραίο να το δείτε. Και γελάσαμε λίγο, μετά είδαμε τι γιατρό, νομίζω ήταν 12.30 τη νύχτα, ναι κάπου εκεί 12.30. Και είχα βγάλει φωτογραφία πριν πάω στο νοσοκομείο, πώς ήτανε. Και μετά όταν το είδα ξανά, μετά από 6 ώρες, έχασα την αναπνοή μου, γιατί είχε γίνει τόσο χάλια, τόσο γρήγορα και φοβήθηκα. Και μετά μου είπανε, έχεις απόσημα, θα το αδειάσουμε. Και μου το άδειασα με μια βελόνα, δηλαδή μου ρούφηξαν όλο το πίον. Δεν πόνεσα πάρα πολύ τότε. Και αυτό κατευθείαν έφυγε, δηλαδή είδες ότι έφυγε εκεί που ήταν αυτό το μαλακό που μπορούσε να μπει μέσα. Και μετά μου λέει πήγαινε σπίτι, άμα γίνεσαι χειρότερα ή ανεβάσεις πυρετό θα ξανάρθεις πάλι. Πήγα σπίτι μου, κοιμήθηκα, ήμουνα χαρούμενη. Μετά την επόμενη μέρα, τώρα είμαστε Κυριακή. Είναι Κυριακή, ξύπνησα το πρωί, μετά αισθάνομαι ζεστή, βλέπω ότι το στήθος έχει μπριστεί πάλι. Και κατάλαβα ότι πρέπει πάλι να πάω στα έταχτα, πήγα πάλι στα έταχτα, με είδανε, το CRP μου είχε ανέβει πάλι, εκεί που ήταν 25 είχε πάει στο 100 και
και μου είπαν κοπελιά, θα σε βάλουμε μέσα. Εδώ με βλέπετε πως ήμουν, προσπαθούσα να φάω κάτι γιατί δεν είχα φάει. Με βάλανε μέσα μετά στο νοσοκομείο για να πάρω αντιβίωση από το χέρι για να πάει πιο γρήγορα. Έκατσα μέσα 3 μέρες, βγήκα την Τρίτη πάλι. Μετά με καθάρισε ο ιατρός και πήγανα μετά να δω πώς ήταν το στήθος μου. Και εκεί πήγα πάλι να λιποθυμίσω, γιατί είδα ότι είχε σκάσει αυτό το... Είχε σκάσει δηλαδή, εκεί που είχε γίνει η μελανιά, από κάτω είχε σκάσει. Και έβλεπα μόνο ένα μεγάλο πράγμα, νομίζω ότι ήταν πιο μεγάλο από ένα δίφραγγο και το έβλεπα έτσι λίγο και βαθύ και με έπιασε έτσι κρύος υδρότας, πήγα να λιποθυμίσω γιατί ήταν πολύ χάλια η πληγή μου. Με καθάρισαν εκεί. Εντάξει, αυτό δεν ήταν καθόλου ευχάριστο, αλλά εντάξει ήταν πολύ μαλακιά να πω, με τα χέρια εύκολη, δηλαδή μου το έκανε έτσι λίγο και ήμουνα μια χαρά, δηλαδή δεν πόνεσα πάρα πολύ. Και μετά έκατσα Δευτέρα και Τρίτη απόγευμα μεσημέρι βγήκα και είχα και τον μπέμπι και τον άντρα μου μαζί στο δωμάτιο. Αλλά τότε ξεκίνησα να δίνω σκόνες γιατί βγαίνανε τα πίον, δηλαδή επειδή ήταν δίπλα στη ρόγα μου λέγανε οι γιατροί μπορεί να θυλάσει, δεν θα πάθει τίποτα το μωρό. Αλλά μετά λέω, τολμάω να θυλάσω. Είναι η δεύτερη φορά που το πάω. Και όταν είναι δίπλα στη ρόγα, δηλαδή ερχότανε τώρα πίον, έβλεπε αμάγουλα, δεν ξέρω αν το κατάπινε, δηλαδή ερχότανε πίον τώρα πάνω στο μωράκι μου που είναι νεογέννητο, δηλαδή ήταν 3 εβδομάδων, δηλαδή ήταν πάρα πολύ μικρό. Και έτσι ξεκίνησα να δίνω σκόνες, θύλαζα λιγάκι από το άλλο, αλλά είχα πολύ μεγάλο φόβο μέσα. Κυριακή, Δευτέρα ήταν γιατρός που με καθάρισε. Και μετά την Τρίτη έρχεται ο γιατρός να με δει και μου λέει σήμερα μπορείς να πας σπίτι σου, απλά θα έρχεσαι εδώ κάθε 2-3 μέρες, θα δούμε πώς θα το κάνουμε και πώς πάει η πληγή για να σε καθαρίζουμε, να είναι καθαρό. Και εκείνη τη μέρα με καθαρίζει μια ΜΕΑ. Απλά μάλλον η ΜΕΑ δεν με καθάρισε πολύ καλά. Και είχα πάλι ραντεβού την Τετάρτη να πάω να με δούνε πάλι πώς είναι η πληγή. Πάω μετά την Τετάρτη να με καθαρίσουν. Λέω εντάξει, λέω ξέρω πώς είναι να καθαρίζετε, δεν θα πονέσω. Πάω μετά την Τετάρτη. Κλάψω πάλι. Ήταν ένα από τα χειρότερα πράγματα που έχω κάνει στη ζωή μου, γιατί αυτή η ΜΕΑ δεν με είχε καθαρίσει πολύ καλά. Μάλλον δεν το είχε βάλει λίγο βαθιά μέσα και είχε κλείσει λίγο η πληγή και ήταν σαν. Όχι νεκρά, δεν ξέρω πώς λέω, κρεατάκια, νεκρά κρεατάκια, δεν ξέρω, δηλαδή δεν ξέρω πώς λέγεται ακριβώς. Αλλά αυτά μου λέει πρέπει να τα κόψουνε. Και με κόβανε και με κόβανε τώρα μέσα στην πληγή μου, στο στήθος που είναι ευαίσθητο και πονούσα πάρα πολύ. Και εκείνη τη στιγμή, εκείνη τη μέρα, μου πέρασε από το μυαλό ότι δεν θέλω να θυλάσω, δεν θέλω να το ξανακάνω, δεν θα αντέξω άμα το ξαναπεράσω, άμα συνεχίσω να θυλάσω και το πάθω ξανά, δηλαδή δεν αντέχω άλλο, δηλαδή η ψυχολογία μου ήταν πολύ χάλια. Πάμε μετά ξανά την Πέμπτη, Έλληνας ο γιατρός και πάλι τα ίδια, έπρεπε πάλι να με κόψουνε και με έκοβε με το ψαλίδι. Έκλαιγα, δηλαδή αυτές οι 2 μέρες ήταν χειρότερες, δηλαδή μπορεί να ήταν 1/4 που με καθάρισαν, αλλά και με κόβανε μέσα, δηλαδή και το αισθανόμουν κάποιες φορές, δηλαδή λέω πρέπει να κόψανε και κάτι ζωντανό δηλαδή, γιατί τέτοιος πόνος έτσουζε και λέω δεν το ξανακάνω, πήγα να λιποθυμίσω, ήταν και μια ΜΕΑ εκεί, προσπαθούσε να μου κάνει αέρα, στεναχωρέθηκε και αυτή και λέω κλαίω πάλι, λέω δεν αντέχω να το θυλάσω, λέω. Δεν αντέχω να το ξαναπεράσω αυτό το πράγμα. Πιο καλά να είμαι υγιής εγώ και να μην ξαναπεράσω αυτό το πράγμα. Και μετά δεν ξανά, για κάποιο καιρό δεν ξαναπήγα στο νοσοκομείο. Μου είχαν πει ότι θα κάνει μήνες για να κλείσει η πληγή μου, γιατί ήταν πολύ μεγάλη. Την Παρασκευή παίρνω το κέντρο θυλασμού και λέω θέλω να το κόψω.
Και μου λέει επειδή είναι Παρασκευή δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα τώρα, έλα τη Δευτέρα. Πάω εκεί στο κέντρο υγείας, στο κέντρο θυλασμού. Μου λέει και αυτή στεναχωρέθηκε τόσο πολύ, δηλαδή την έβλεπα ότι είχε και αυτή δάκρυα στα μάτια. Μου λέει αυτό που πέρασε η κοπέλια μου, σου ζητάω συγγνώμη. Προσπαθούμε εμείς σαν κέντρο υγείας να βρούμε μια λύση για αυτές τις περιπτώσεις, να μην γίνεται έτσι αυτό ξανά. Δηλαδή να έχει, αυτό θέλανε και μου ζήτησε συγγνώμη και μου λέει η κοπέλια, λέει, ξέρεις γιατί το έπαθες, λέει γιατί μπήκανε 2 μικρόβια μέσα στη ρόγα σου, γι' αυτό είναι τόσο γρήγορα, γιατί το ένα είναι πολύ άγριο. Μου το είπε και ο γιατρός ότι ήταν το χειρότερο που μπορεί να πάθω από ένα απόστημα, δηλαδή εμφανιακό γιατί έσκασε. Τώρα πρέπει να είμαστε γύρω στους, δηλαδή μέσα Νοέμβρη, μετά τις 14-15 κάπου εκεί Νοέμβρη. Έχει περάσει δηλαδή σχεδόν 1 μήνα μετά που γέννησα. Και μου λέει θα περάσει πάρα πολύ καιρό να κλείσει. Μετά πήγαινα στο κέντρο υγείας 2 φορές την εβδομάδα και το καθάρισα. Μετά και μια φορά την εβδομάδα καθάρισε και η αδερφή μου. Ήταν και αυτή ο γιατρός μου. Με βοήθησε και το καθάρισα. Μετά φοβόμουν επειδή ήταν μεγάλη πληγή, ήταν σαν ένα δίφραγο, μην πάθω μόλυνση, μην πάθω κάτι άλλο, μην μπει τίποτα μέσα και δεν μπορούσα να κάνω μπάνιο, δεν μπορούσα να το δω. Δηλαδή μόλις το έβλεπα έτσι λίγο πήγα να λιποθυμίσω. Άρεσε μετά ξαναπήγα στο νοσοκομείο πριν τα Χριστούγεννα γιατί ήθελα να δω τι γίνεται, γιατί δεν μικραίνει, γιατί δεν γίνεται τίποτα. Και τότε ήταν η πρώτη φορά που το έδωσα ο καθρέφτη όταν είχα πάει στο νοσοκομείο, δηλαδή μετά από 1,5 μήνα που το είχα πάθει, τότε το έδα πρώτη φορά στο νοσοκομείο. Εντάξει, στεναχωρέθηκα, νόμιζα ήταν πιο μεγάλο. Τώρα να βλέπεις ένα δίφραγκο και να είναι μόνο κρέας και να είναι λίγο έτσι βαθύ, λες τι σημάδι θα κάνω, πώς θα κλείσει, μην πάθω τίποτα άλλο. Και ήμουνα πάρα πολύ χάλια. Τέλος Φεβρουάριο έκλεισε η πληγή μου εντελώς. Έχει κλείσει και τώρα απλά έχω ένα σημάδι. Ναι, αυτή ήταν σχεδόν η ιστορία με τη μασίτιδά μου. Πήγανε μικρόβια μέσα. Και αυτή ήταν η ιστορία με τη μασίτιδά μου τη δεύτερη. Ελπίζω να μην το ξαναπάθει κανένας και θα κάνω το δεύτερο μέρος από αυτό το βίντεο. Θα σας πω μερικές συμβουλές τι μου είπανε αυτό για τη μασίτιδα. Τι έχω μάθει επιτέλους. Νομίζω στο τρίτο παιδί δεν θα το πάθω. Φιλάκια πολλά πολλά.